Τελικά πήραμε αναβολή, θεωρήθηκε σαν πρώτη αναβολή. Θα ήθελα να σταθούν νομικά ο δικηγόρος μας ο Ηλίας Κωστάκης να πάρει το θέμα. Και συζητούμε βεβαίως την τιμωρία του παραδειγματικά για να είναι ίση με το έγκλημα που διέπρεπε. Έχουμε όμως να γνωρίζουμε η κυρία δικηγόρος έχει πιο αυστηρές κυρώσεις πλέον να κόψουμε τα ζώα. Πείτε μας τι να πάει συνέχεια ο νομικός σύμβουλος θα μας εξηγήσει. Ναι, η καινούργια διαβούλευση του ξεκίνησε. Μέσα στην εβδομάδα θα έχουμε συγκεκριμένες απαντήσεις. Μάλιστα η Πανελλαδική Πολιτική έχει μια συνάντηση τώρα, Τρίτη Τετάρτη, με την Μιλένα την Αποστολάκη, την Υπουργό. Οι κυρώσεις τώρα στο θέμα των ποινικών πράξεων θα είναι μη εξαγοράσιμες πλέον. Αυτό ζητήσαμε σαν Πανελλαδική και από ό,τι φαίνεται το δέχτηκε το Υπουργείο και είμαστε σε αναμονή αυτής της απόφασης. Ο Υπουργός να μας θυμίσει ότι είναι όλοι... Ναι, βέβαια, στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν μπορεί να επιβαρυνθεί ο κατηγορούμενος που θέλει στο αδίκημα του συγκεκριμένου χρόνου να επιβαρυνθεί με νέα ποινή, δηλαδή με κάτι που θα θεσπιστεί τώρα. Οπότε εκείνος τουλάχιστον θα δικαστεί με τον παλιό νόμο, ο οποίος προβλέπει μέχρι 6 μήνες φυλάκιση και χρηματικό πρόστιμο. Ασφαλώς βέβαια αυτό που ζητούμε όλοι είναι ως κοινωνία να καταδικάσουμε τέτοια περιστατικά και το κράτος μας επιτέλους να μην είναι μόνο ευρωπαϊκό μόνο στους κανόνες τους οικονομικούς αλλά και στους ανθρώπινους και στους κοινωνικούς, γιατί ανθρώπινη είναι η σχέση μας με τα ζώα, ανθρώπινη είναι η σχέση μας μεταξύ μας. Η συνέχεια από δικές τώρα την πλευρά τι θα είναι? Θα περιμένουμε τη δίκη την επόμενη, η οποία είναι 24 Οκτωβρίου. Πάλι θα οργανωθούμε, θα είμαστε εδώ και θα περιμένουμε την απάντηση, η οποία πιστεύουμε να είναι ισότιμη της απάντησης της Ρόδου, που ήταν 9 μήνες φυλάκιση και 5.000 πρόστιμο. Η λαϊκιστή ήταν χωρίς εξαγορά. Και επίσης η πρόσφατη απάντηση του δικαστηρίου στο Ηράκλειο για την διακοπή στην παθητική του ζώου του Ηρακλειώτη, που ήταν 1.000 ευρώ πρόστιμο και 5 μήνες φυλάκιση. Ικανοποιημένοι από τη συμμετοχή του κόσμου? Ναι, αρκετά ικανοποιημένοι. Θα θέλαμε περισσότερους από Ηράκλειο. Ευχαριστώ πολύ.